Εγώ ήμουν από μικρό παιδί, δηλαδή την περίοδο του 63 που με γνώρισε ο Μίκης, και ήταν μια πολύ αμφιερή περίοδος, έτσι, ενώ πολιτιστικά, καλλιτεχνικά, ήταν οι μεγάλοι συνθέτες, ο Μάνος Χατζηδάκης, ο Μίκης Θοδωράκης, το καλό τραγούδι, ακουγόντουσαν στα ραδιόφωνα μεγάλες επιτυχίες τους. Ήταν τα φεστιβάλ Θεσσαλονίκης πριν που ακούγαμε τα πολύ όμορφα τραγούδια του Χατζηδάκη, του Θεοδωράκη, τα βραβευμένα, και μετά στο ραδιόφωνο. Αυτό ήταν το μόνο μας όπλο, ας πούμε, να ακούσουμε μουσική, ήταν το ραδιόφωνο και οι συναυλίες που γίνονταν σε χώρους ή πλατείες ή σινεμά. Ήταν μια πολύ δύσκολη περίοδος, ωστόσο όχι γήπεδα ακριβώς, σε χώρους έτσι, αθλητικούς θυμάμαι, που κάναμε τα αυτά. Και μεγάλη περιοδία που κάναμε με το Μίκη, κάτω από περίεργους, έτσι, υπήρχε η αστυνομία έντονα, που δεν ήθελε να υπάρχει, ας πούμε, η φωνή αυτή ενός αριστερού πατριώτη, εγώ θα το βάλω, όχι μόνο αριστερός, όπως ήταν ο Μίκης Θοδωράκης, που στήριζε τα τραγούδια του στην ελληνική πίση και στους μεγάλους ποιητές, τον Γιάννη Ρίτσο, τον Ελίτ, είχε κάνει το Αξιονιστή το 1963, μετά το Mauthausen 1964 που μου έδωσε, το έγραψε για τη φωνή μου και με κάλεσε και μου είπε, που είναι ορόσημο, θέλω να πω, ένα έργο ορόσημο. Και κάναμε περιοδίες, ο Μπιφικότσης, εγώ, σε όλη την Ελλάδα θυμάμαι αυτό, καλοκαίρια, και μέχρι το 67 θα λέγαμε, που όλοι λέγαμε ότι κάτι γίνεται. Ήταν συνδεδεμένο το κίνημα αυτό το πολιτιστικό και καλλιτεχνικό με το αντίστοιχα μεγάλα αμερικάνικα που ήταν τα κινήματα διαμαρτυρίας για το πόλεμο στο Βιετνάμ, και από εκεί αντλούσε έμπνευση και ο Μπομπ Ντίλαν, η Τζον Μπαέζ, η Ευρώπη, τα απελευθερωτικά κινήματα, τα φοιτητικά κινήματα κτλ. Έτσι, μέχρι που έρχεται η Χούντα στην Ελλάδα και αυτά διαλύονται, νεκρώνονται, απαγορεύονται, όχι μουσική, τα πάντα. Και εμείς βρισκόμενοι στο εξωτερικό, εγώ πήρα ένα μήνυμα από το Μίκη που μου λέει πήγαινε έξω και δημιούργησε σιγά σιγά με μουσικούς, και πήρα τον Καλογιάννη και είχα μαζί με τον Αντώνη Καλογιάννη, και πηγαίνετε έξω να διαδώσετε, αυτοί εδώ φοβούνται τη μουσική μας, εσείς μην φοβηθείτε, βγείτε έξω. Και πραγματικά ένας έβγαινε, πήγαμε στο Παρίσι, μας έδωσαν πολύ εκεί οι Γάλλοι ένα μέρος σε δύο, θυμάμαι, συνοικίες, αλλάζαμε Ivry Vitry, μας φιλοξενούσανε ο Δήμος, και αυτά ήταν οι συνοικίες έξω από το κέντρο, ας πούμε, του downtown, και μετά κάναμε συναυλίες, συνδεθήκαμε με μια agence γαλλική και κάναμε περιοδίες σε όλο τον κόσμο για να δώσουμε το νόημα της, να θυμίζουμε στον κόσμο τον αγώνα των Ελλήνων για τη δημοκρατία, γιατί υπήρχε εδώ χούντα στρατιωτική και δεν μπορούσε κανείς να το πιστέψει αυτό, ότι η χώρα που γέννησε τη δημοκρατία ήταν κάτω από το στρατιωτικό νόμο, και δείχναν όλη την αλληλεγγύη τους, όλος ο κόσμος. Σπουδαίες προσωπικότητες, κάνανε, θυμάμαι, θεατρικά παρουσιάσεις στο Albert Hall, στην Αγγλία, στη Γαλλία, ο Yves Montand, πολύ μεγάλες προσωπικότητες που πάντα θυμίζανε στον κόσμο αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα. Και παράλληλα και το γκρουπ, ας πούμε, ήρθε η Μελίνα από την Αμερική, μαζί με τη Μελίνα κάναμε επίσης μια άλλη μεγάλη περιοδία. Εγώ ήμουν στο πρώτο μέρος με την ορχήστρα και στο δεύτερο έπαιζε θέατρο και τραγουδούσε η Μελίνα και γυρίζαμε όλο τον κόσμο. Ήταν μια πάρα πολύ παραγωγική, πολύ δύσκολη, γιατί δεν ξέραμε πότε θα πέσει η Χούντα και θα γυρίσουμε στην Ελλάδα. Ωστόσο, εγώ ήμουν νέα και αισθανόμουν έτσι λίγο στρατιωτικά, πώς να σου πω, ότι με φαντάρωσε όλη αυτή την ιστορία, και ότι είναι χρέος μας να το δώσουμε, να το μεταδίδουμε στον κόσμο. Ξέραμε ότι κάτι θα συμβεί, δεν υπήρχε περίπτωση για πάντα να είναι αυτό το καθεστώς, αλλά εκεί λοιπόν γνωρίσανε ο κόσμος τη μουσική μας,
όλος ο κόσμος, γιατί είδαν ότι είναι βασισμένοι στην ελληνική ποίηση, τους μεταφράζαμε, υπήρχαν μεταφρασμένα βιβλία των ποιητών, Ελίτης, Εφέρης, Ρίτσος και άλλοι μεγάλοι, και ο Αναγνωστάκης. Πάρα πολλά τραγούδια μεταφράστηκαν και τραγουδήθηκαν, άλλα στη Γαλλία, άλλα στην Αγγλία. Βγάζανε οι δισκογραφικές εταιρείες, οι CBS τότε και και οι Philips, οι εταιρείες δίσκων που κυριαρχούσαν τότε, βγάζαν ό,τι μας έστενε ο Μίκης από την εξορία που ήταν ή στις φυλακές, μας έστενε υλικό. Πολύ κρυφά πηγαίνανε επισκέπτες να τον δούνε, δημοσιογράφοι ξένοι, και περνούσε πολύ κρυφά τα μηνύματα αυτά, είτε σε παρτιτούρες μικρές είτε σε κασέτες και τα παίρναμε, αμέσως τα παρουσιάζαμε στον κόσμο αυτό. Λοιπόν, ήταν μια πάρα πολύ έτσι, τι να σας πω, πώς να την περιγράψω, περίοδος πολύ πυκνή και πολύ σημαντική. Μετά ανοίγει το κεφάλαιο μεταπολίτευση, που έπρεπε η Ελλάδα να ξαναβρει πάλι τις ρίζες της, να ξανασυναντηθεί, να φτιάξει θεσμούς που δεν υπήρχαν τίποτα, είχαν διαλυθεί όλα από τη Χούντα, και σιγά σιγά να δώσει νόημα στη δημοκρατία και περιεχόμενο, γιατί η δημοκρατία είναι ένα σύστημα που δεν είναι ποτέ τέλειο, δηλαδή πάντα πρέπει να φτιάχνεις, να δημιουργείς για το καλύτερο, ας πούμε, του πολιτεύματος αυτού. Και όλες οι κυβερνήσεις, άλλες λιγότερο, άλλες περισσότερο, συμβάλλανε στο να δημιουργήσουν, ας πούμε, μέσα σε πλαίσια ελευθερίας, καταρχήν, απόλυτης ελευθερίας, και οι δημιουργοί και οι συνθέτες και οι ποιητές και όλοι λειτουργούσαν, και τότε θα λέγαμε τα χρόνια της μεταπολίτευσης φτιάχτηκε ένα υπέροχο νέο λαϊκό τραγούδι, εκτός από το έντεχνο που ονόμασε ο Μίκης και ο Μάνος, τα δικά τους τραγούδια που ήταν βασισμένα στην ποίηση, δημιουργήθηκε και το καλό λαϊκό τραγούδι, εμπνευσμένο είτε από τη δημοτική μουσική, είτε από τη βυζαντινό μέλος, είτε από διάφορες, ας πούμε, καταγωγές. Υπήρξαν πολλοί δημιουργοί, ο Κουγιουμτζής, ο Καλδάρας, ο Μαρκόπουλος, ο Ξαρχάκος, ο Σαββόπουλος, που έκανε ένα παράλληλο δρόμο με τους δύο μεγάλους, θα λέγαμε τροβαδούροι. Ο τροβαδούρος, ο κατεξοχήν τροβαδούρος ήταν ο Σαββόπουλος, ο οποίος περιέγραψε σαν παλμογράφος ιστορικά όλη την περίοδο αυτή της Ελλάδος, από τα χρόνια, ας πούμε, του 22 που ήρθαν οι πρόσφυγες, μέχρι το τέλος. Έκανε στο στίχο του, ας πούμε, έδωσε μεγάλη, δηλαδή απεικόνισε όλη την ιστορική περίοδο, κυρίως στιχουργός, αλλά με ευαισθησία στη μουσική έφτιαξε και αυτός το δικό του σύμπαν μουσικό, όπως όλοι οι μεγάλοι. Και μετά υπήρξαν και ο Ξαρχάκος, πάρα πολύ ωραία, πάνω σε ποίηση του Λευτέρη Παπαδόπουλου, ο Μαρκόπουλος, αργότερα η νεότερη γενιά, ο Μικρούτσικος, που δώσαν πάλι ένα νόημα πιο πολιτικό και πιο σύγχρονο, και μετά όλοι οι άλλοι, δηλαδή Σαρσονιέρη, Τροβαδούρη, Πορτοκάλογλου, τι να πρωτοποιήσει, είναι τόσοι πολλοί, ναι. Θέλω να πω, είχε μια συνέχεια αυτό, και δυστυχώς, γιατί καταλήγω εκεί τώρα, αυτά σβήσανε. Βλέπετε, τελείωσε ο ρόλος των δισκογραφικών εταιριών, παντού παγκόσμιο, όχι μόνο στην Ελλάδα, και δημιουργήθηκε πια η τεχνολογία, το ίντερνετ, που μέσα από το ίντερνετ τον έχεις του κόσμου τις ευκολίες, έτσι, άλλαξε τα πάντα, ας πούμε, το ίντερνετ. Στο θέμα της μουσικής είναι μια πολύ περίεργη, ας πούμε, δηλαδή πρέπει κανείς να βγάλει το τραγούδι, να το πετάξει στον ωκεανό και να βρει, ας πούμε, αυτό το σήμα στον ωκεανό. Κατάλαβες, τέτοια τύχη, ας πούμε, για να μπορέσει να γίνει ένα μεγάλο κομμάτι. Αλλά δεν υπήρχε τότε, ήταν ο συνθέτης που κυριαρχούσε, ο ποιητής, ο στιχουργός, κάνανε κύκλους τραγουδιών. Τώρα αυτά δεν υπάρχουν. Ένα τραγούδι θα βγάλει κάποιος, και αν πιάσει θα είναι μεγάλη τύχη. Τέλος πάντων, είναι μια άλλη περίοδος, θα μου πεις, έτσι είναι, πάντα αλλάζουν, όλα αλλάζουν, αλλά δεν βλέπω να δημιουργείται μια σχολή άλλη νέων δημιουργών. Γι' αυτό βγήκε η μόδα, ας πούμε, τα ραπ και τα τραπ, που δεν θέλει μεγάλη, ας πούμε, κόπο δημιουργικό. Βάζουν, ας πούμε, ένα ρυθμό, κολλάνε και 5 λόγια. Η ραπ θα λέγαμε ότι κάπως ασχολείται και επειδή γεννήθηκε από μαύρους, οι οποίοι θέλουν να καταγγείλουν, ας πούμε, τους
το κράτος που ζουν, τα κοινωνικά προβλήματα, αλλά μόνο καταγγελία, δεν πάνε σε βάθος έτσι, για να κάνουν κριτική. Θα λέγαμε ότι κάπως διαφέρει. Η τράπη είναι ένα πράγμα απίστευτο που δεν μπορώ να το εξηγήσω. Ας πούμε, όλη αυτή η χυδαιότητα, αυτό το πράγμα το οποίο και επηρεάζει δυστυχώς εκατομμύρια νέους. Αυτά είναι μόδες όμως και θα περάσουν. Και φαντάζομαι ότι ακόμα και μέσα από την τεχνολογία θα υπάρξουν μονοπάτια δημιουργικά και νέοι που θα βγουν, νέοι ποιητές, νέοι συνθέτες. Αυτά δεν ξέρουμε αργότερα, γιατί ήδη υπάρχει εδώ η τεχνητή πια νοημοσύνη και αλλάζει τα πάντα και δεν ξέρουμε τι ακριβώς θα συμβεί. Υπάρχει ένα αβέβαιο μέλλον ως προς τη δημιουργία και ως προς τον πολιτισμό. Τώρα η μεταπολίτευση, όπως σας είπα, έπαιξε σπουδαίο ρόλο για τη δημιουργία του ελληνικού τραγουδιού στο θέατρο, μέσα σε η ανάγκη, ας πούμε, να φτιάξουμε τη νέα Ελλάδα, να επινοήσουμε τη νέα Ελλάδα, κατάλαβες. Εκεί παίξανε ρόλο και ο Μίξ πάρα πολύ με τους ποιητές, κατάλαβες, και ο Μάνος, ότι και με τις ωραίες μελωδίες τους και δώσανε νοήματα, έτσι πιο πνευματικά θα λέγαμε, και όλοι οι άλλοι που ακολούθησαν, οι μεγάλοι δημιουργοί. Γι' αυτό για μένα έχει νόημα η μεταπολίτευση σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια που και τη μεσολάβηση, ας πούμε, της Χούντας, που εκεί απαγορεύτηκαν όλα και ήταν, θα λέγαμε, μια φυλακή και πνευματική και υπαρξιακή και πολιτική και όλα και ψυχολογική και 50 χρόνια μετά τη μεταπολίτευση, είμαστε τώρα σε αυτή την επέτειο και σκεφτόμαστε ότι αναλογιζόμενοι αυτά που συνέβησαν, μπορούμε να φέρουμε στο παρόν τα βιώματα για να μην κάνουμε τα ίδια λάθη. Ποια νομίζετε ότι ήταν αυτά τα λάθη? Ή ποια βιώματα μπορούμε να ανακαλέσουμε? Κοίταξε, εγώ είμαι καλλιτέχνης και θα αποφύγω να μπω μέσα στην πρόκληση την πολιτική, ασφαλώς πολιτική λόγοι. Τα λάθη των πολιτικών που δεν προβλέψανε τι μπορεί να συμβεί στην Ελλάδα. Τα λάθη τους, τα λάθη είναι αυτά που δημιουργούν τις αβέβαιες καταστάσεις και εκεί αποφελούνται, ας πούμε, οι δικτάτορες, όπως έγινε τότε. Εδώ τώρα δεν νομίζω ότι έχουμε τέτοιου είδους φόβο. Τώρα είναι περισσότερο γενικό το πρόβλημα, είναι το θέμα της ειρήνης, είναι οι πόλεμοι γύρω μας, βορράς και νότος, για γενίκευση, ας πούμε, μιας γενικής σύραξης. Αυτό όλοι φοβούνται, μήπως φτάσουμε έτσι μια ωραία μέρα, σηκωθούμε ένα πρωί και μπούμε μέσα σε ένα πυρηνικό όλεθρο. Εκεί αυτό μπορεί να μας απασχολεί πια, αλλά όχι στενά στην Ελλάδα ότι κάτι θα συμβεί. Θα συμβεί σε όλη την Ευρώπη αυτό και σε όλο τον κόσμο και πολύ γύρω μας που είμαστε πολύ κοντά στις εμπόλεμες περιοχές, εμπόλεμη περιοχή, και εκείνο που κανείς μπορεί να ευχηθεί είναι να υπάρξει σύντομα ειρήνη, καλή διάθεση, να υπάρξει, ας πούμε, και μια αυτή ως προς το Παλαιστινιακό κράτος που όλοι οι άνθρωποι, οι νοήμονες, όλοι αυτό θέλουν, να υπάρξουν δύο κράτη και να συνεχίσουν πια με ειρήνη. Αυτό. Τώρα πολιτικά κανείς δεν μπορεί να δει λεπτομέρειες και αυτά, εμείς είμαστε έξω από την... Και εγώ πάντοτε έτσι ήμουνα. Ο Μίκης ασφαλώς ήταν πιο... ήταν μέσα στην πολιτική και μέσα στους αγώνες τους πολιτικούς, και εγώ ήμουν, αλλά μέσα από το τραγούδι μου. Έλεγα, η συνεισφορά μου θα είναι πάντοτε μέσα από τη μουσική, μέσα από το τραγούδι. Δεν συνδέθηκα ούτε κομματικά ούτε αυτό, πάντα με μια αριστερή, έτσι, πίστη και στην ουτοπία της αριστεράς ότι θα φτιάξουμε ένα καλύτερο κόσμο, δικαιότερο, με δικαιοσύνη, να μην υπάρχουν φτωχοί, να μην υπάρχουν, δηλαδή να λύνονται τα προβλήματα άμεσα της κοινωνίας. Αυτό ήταν η πίστη μας τότε, στις αρχές του 60-70. Και τώρα βέβαια, εντάξει, πολλές φορές λέμε τι έγινε από όλοι αυτούς τους αγώνες, ας πούμε, στους δρόμους, με τους φοιτητές, με το τραγούδι μας, ίσως το πάθος έμεινε, αλλά και κάποια πράγματα προχωρήσανε στην κοινωνία, κοινωνικά φαινόμενα. Τώρα πολιτική είναι μια άλλη ιστορία, που την πολιτική την δημιουργούν οι ίδιοι οι πολιτικοί,
και τα συμφέροντα και ο κόσμος είμαστε έξω περισσότερο, ας πούμε, από αυτά, τη στενά πολιτική, ας πούμε, ενώ αυτό που ξέρουν μόνο τα μεγάλα, πώς να σου το πω, αυτοί προσπαθούν να λύσουν, αυτοί προσπαθούν να λύσουν, είτε ας πούμε τώρα Ελλάδα-Τουρκία. Είδες, εμείς με τον κόσμο της Τουρκίας είμαστε πολύ συνδεδεμένοι συναισθηματικά. Είναι το ίδιο πράγμα, δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα με το λαό τον τουρκικό. Μόνο οι φανατικοί και από εδώ και από εκεί δημιουργούν τα προβλήματα. Και επίσης οι πολιτικοί που δεν τα λύνουν τα προβλήματα. Καταλαβες. Αλλά ο κόσμος έχει διάθεση να συνυπάρξει, να συνδεθεί, να συνεργαστεί, και στη μουσική και στην τέχνη το ίδιο κάνουμε. Εγώ πολύ συχνά τραγουδάω και με Τούρκους συνθέτες, όπως και με άλλες χώρες και τα πάλι, και κυρίως με την Τουρκία. Θέλω να πω, δεν είμαι στενά συνδεδεμένη με την πολιτική και αισθάνομαι ότι πολιτική κάνεις μόνο μέσα από το έργο σου και τις πράξεις σου. Αυτό είναι που μετράει. Εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.